Γεια σου Νανά, αέρα μπανά, πώς από εδώ. Ήρθα να κουρέψω το γρασίδι. Τι μας από εδώ ρε Μάρκο. Ξέχασες ότι μου είχες κλείσει ραντεβού. Και τι με αγόρι το είχα να σου κλείνω ραντεβού. Να σου πω ρε, ας την τρέλα. Χθες δεν μου είπες σήμερα 6 ώρα στο πάρκο. Χθες, όχι σήμερα. Χθες ήταν άλλη μέρα, σήμερα είναι άλλη μέρα. Από χθες με σήμερα, ξημέρωσε, νύχτωσε, από Γιάννη, πολλές οι ώρες, βουνό οι ώρες. Να σου πω, Μίστερ Μιλχάουζερ, γιατί άργησες. Θα μου πεις γιατί άρχισες και πρόσεξε, μη μου πεις πάλι κανένα παραμύθι. Όχι, κοίταξε, είχα πάει να πληρώσω τα κοινόχρηστα στο διαχειριστή. Αλλά έλειπε ο διαχειριστής και ήταν γυναίκα του εκεί πέρα. Πέσαμε σε μπέρδεμα. Τι μπέρδεμα? Να, μόλις έβαλε το χέρι μέσα για να πληρώσει τα κοινόχρηστα, είχε κολλήσει ένα κέρμα και όπως λοιπόν έψαχνα να βρω το κέρμα, μία το έχανα, μία το έπιανα, μία το έχανα, μία το έχανα. Με είδε η γυναίκα που ίδρωνα και ξείδρωνα και προθυμοποιήθηκε να με βοηθήσει. Πώς να σε βοηθήσει δηλαδή? Με έβαλε και αυτή το χέρι της μέσα και άρχισε να ψάχνει και αυτή. Και τι έγινε Μαρκούλη, το έπιασε το κέρμα? Για το κέρμα πήγαινε. Ναι. Αλλά έπιασε το κινητό. Τι άλλο θα πιανε, έχεις και τίποτα άλλο εκεί μέσα, η παραμορφωτική που λέγαμε. Το κινητό, ναι. Που λες κάνει έτσι, πώς κάνει έτσι το κινητό, με το πιάνει. Μου λέει τι είναι αυτό, λέει το κινητό. Λέει κάτσε να το κάνουμε στην άκρη να βρούμε πού είναι το κέρμα και την ώρα που κάνει έτσι, τι πάει τότε. Όχι. Ναι, ρε, το είχα βάλει και στη δόνηση και έτσι γαργαλάει το χέρι. Γαργαλιέται αυτή, γαργαλιέμαι κι εγώ. Γαργαλάει αυτή, γελάω κι εγώ. Και τι έγινε, πάνω στο γαργαλιτό που λες, κάνει λάθος και πιάνει και το ακίνητο. Μου λέει τι είναι αυτό, μου λέει τι είναι αυτό, λέω αυτό είναι ο Αντένα FM στέρεο. Λέω το ακίνητο είναι. Μου λέει κάτσε να κάνει λίγο πιο το κινητό. Πιο εκεί το κινητό μου σε εκπέσει στη μέση του κέρμα. Κατάλαβες. Λέω λες να το κάνω έτσι. Οπότε έκανα αριστερά το ακίνητο, δεξιά το κινητό για να ξεκαθαρίσουν τα πράγματα. Κατάλαβες. Ναι. Και δεν μου λες τι έγινε παρακάτω για λέγε. Παρακάτω που λες η γυναίκα κουράστηκε μου λέει τα παρατάω. Τι λέω και τι έκαναμε τώρα. Πήγε κάθε στον καναπέ. Και κάποια στιγμή μου λέει το βρήκα. Λέω έχει γούστο, το βρήκα από μακριά. Δεν μπορούσα να καταλάβω τι γίνεται, με έχει βουτήξει, με έχει ρίξει απάνω στον καναπέ και όπως με έχει ρίξει επάνω, της λέω τι κάνεις εκεί, μου λέει θα σου βγάλω το παντελόνι. Της λέω γιατί δεν το βγάλεις το παντελόνι. Θα το γυρίσουμε, μου λέει ανάποδα, να πέσει το κινητό, να πάρω το 11880, να έρθουν αυτοί να βρουν το κέρμα. Ναι, της λέω μην το κάνεις αυτό. Και ώσπου να καταλάβω ότι έχει γίνει, έχω μείνει το σόβρακο. Ναι, και το ακίνητο να τρέχει να κρυφτεί στις κουρτίνες του σόβρακου. Και εκεί την ώρα που λες, χτυπάει πόρτα. Και ποιος λες ότι ήτανε? Άστα, μη μου πεις, θα το βρω μόνη μου. Ο άντρας της. Ναι, ο άντρας της. Ο άντρας της, ναι. Μη μου πεις στη συνέχεια και σου λέει αυτή γρήγορα κρύψου στη τουλάπα. Μπράβο, ρε, έτσι έγινε, ρε, κοίτα να δεις. 7 φορές μου έχει πει την ίδια ιστορία. Ναι, και τι έγινε, σε βρήκε? Με μαρτύρησε ο Μπόμπυρας ο γιος. Όχι, ρε. Ναι, λέει μπαμπά, ένας μπαμπούλα μπήκε στην τουλάπα. Ναι, ανοίγει και με βλέπει μέσα. Έλα, και δεν σε σκότωσε. Με έρχεσαι από το λαιμό. Μου λέει, Μάρκο, τι τρέπεσαι, μου λέει. Να μπαίνει σε ξένες δουλάπες και να τρομάζεις τα παιδάκια. Έτσι σου λέει. Και έχεις μείνει και έχεις να πληρώσεις και ένα μήνα τα κοινόχρηστα. Και εσύ τι του πες, Μαρκούλη? Το τρως το παστέλι. Να καθίσεις, μωρέ. Να σου πω, έλα εδώ ρε Μάρκο, να σε πάρω με το καλό, πας και εδώ άσπρη μέρα. Είσαι τίμιος, αγόρι μου. Ναι, τίμιος, όπως ο πολιτικός. Και οι πολιτικοί τίμοι πριν τις εκλογές μιλάνε για τιμιότητα. Μετά τις εκλογές γίνονται άτιμοι. Πώς σας είπα ότι δεν υπάρχουν τίμοι άνθρωποι σήμερα, ρε? Επί 3 ώρες είχα χάσει το λογαριασμό της ΔΕΗ στην Τσιμισκή και κανείς δεν τον πήρε να τον πληρώσει. Ρε, ας τα λόγια τα πολλά. Με εμάς τι θα γίνει, ρε? Γιατί αφού ήξερες ότι θα αργήσεις, πάρε με ένα τηλέφωνο. Περιμένω εδώ πέρα στο πάρκο, είμαι στημένη. Τώρα όλοι στημένοι είμαστε με την Τρόικα, ρε. Συνέχεια στάσεις αλλάζουμε. Μόνο νέα μέτρα στα νέα μέτρα. Είμαστε, αυτά δεν είναι μέτρα, χιλιόμετρα είναι. Σε λίγο δεν θα ανοίγουμε το στόμα να φάμε, δεν θα το ανοίγουμε. Το στόμα θα το ανοίγουμε στο οδοντίατρο για σφράγισμα μόνο. Άκου πως συλλογιστείτε τώρα γάμους. Ξέρεις πως στοιχίζει ένας γάμος? Τι θα βάλε, λαμπάδες, κουφέτα, κουμπάρι, κέντρα. Και αυτό σου λέει και μετά λένε ότι είναι η πιο ευτυχισμένη μέρα της ζωής σου. Γι' αυτό ο γαμπρός φοράει μαύρα. Εσύ έλα με παρδαλό. Ρε να τα αφήνεις τα πολλά λόγια και στην τρέλα που μου πουλάς με εμάς τι θα γίνει, ρε? Τι θα γίνει, αφού σου το έχω εξηγήσει. Δεν παντρεύομαι ξένοι. Τι ξένοι, ρε? Το έχουμε έτοιμο στην οικογένειά μας να παντρευόμαστε συγγενείς. Τι συγγενείς? Να, ο πατέρας μου πήρε τη μάνα μου, ο θείος μου τη θεία μου, ο παππούς μου τη γιαγιά μου. Τι τρέλα πουλάει, ρε? Ρε εσύ, κύριε Ευρωπαίος, ρε. Έλληνας είσαι, κακομοίρης, μια ζωή έτσι θέλεις να μείνεις.
Έλληνας, ασυκτήρα από εδώ πέρα. Γίνε Ευρωπαίος και μετά με παίρνει τηλέφωνο. Ασυκτήρα από εδώ πέρα. Ρε Νανά, θες γάμο, να. Η Νανά, ρε. Ναι, η Νανά. Ο νονός της βάφτης Αθηνά πήγε και το άλλαξε μαλακισμένη το όνομά της. Από θεά της Σοφίας πήρε το όνομα Σερβιέτας. Για να είναι, λέει, Ευρωπαία. Εμείς κάνουμε πώς και πώς να μην χάσουμε το όνομά μας και αυτή πήγε και το άλλαξε, ρε. Όχι, δεν θέλω να γίνω Ευρωπαίος, ρε. Γιατί να γίνω Ευρωπαίος, δηλαδή, ξαδέρφια μου είναι. Άκου, όταν τους χρειαζόμουν, όταν τους ήθελα εγώ τότε στην Κύπρο το καλοκαίρι του 1974, αυτοί μου στείλαν 10.000 τουρίστριες ξεπεσμένες με τη λίγδα επάνω να μικροπίνουν και να ανέβουν στην πλάκα. Και τώρα που τους χρειάζομαι να με βοηθήσουν να ρεφάρω τα κλεψιμένα των πολιτικών, τώρα μου στείλαν το δούνο του να μου πάρει και τα σόβρακα. Πολιτισμένοι, Ευρωπαίοι πολιτισμένοι, παπάρια πολιτισμένοι. Όταν ο Αριστοφάνης έγραφε, αυτοί κυκλοφορούσαν με ρόπαλο. Ντυμένοι με βοηδοτόμαρο, τρώγαν τις γυναίκες και ζούσαν μέσα σε σπηλιές. Και όταν άστραφτε χαμογελούσαν, νομίζαν ότι τους έβγαζε φωτογραφία. Έτσι δεν θέλω να καταντήσω, έτσι. Όχι, δεν θα καταντήσω έτσι. Του άκου, κύριε, να δεις, τους βλέπω εγώ στην τηλεόραση που χαμογελάνε. Και γιατί να μην χαμογελάνε, δηλαδή. Είχαν χρόνια να δούνε Αρλεγκίνο στις Βρυξέλλες. Βρήκαν εκεί πέρα το Γιωργάκη και τον έχουν τρελάνει στην πλάκα. Και αυτός εκεί, ρε, το βιολί του, ρε. Εκεί, ρε, ο άνθρωπος, ρε. Πρέπει να δείξουμε, λέει, ευρωπαϊκή αλληλεγγύη στους φίλους μας, μην μείνουμε μόνοι. Μόνοι μας είμαστε, ρε μαλάκα. Μόνοι μας είμαστε. Μόνο εσύ δεν το έχεις καταλάβει. Δεν θέλω, ρε, να είμαι Ευρωπαίος. Δεν θέλω. Θέλω να είμαι Πελοποννήσιος, Κρητικός, Υπηρώτης, Μακεδόνας, Πόντιος, Κωνσταντινοπολίτης, Μυρνιός. Έλληνας θέλω να είμαι. Ευρωπαίος δεν θέλω. Θέλω να τρώω τζατζίκι και ξερό ψωμί. Το Σνούπι δεν θέλω να το βλέπω στην τηλεόραση, ρε. Θέλω Καραγιώζη και Μπαρμπαγιώργο. Ευρωπαίοι, λέει, πολιτισμένοι αρχικλέφτες, οι αρχιτοκογλύφοι, μας πήραν τα Μάρμαρα και τώρα θέλουν να πάρουν και την Ακρόπολη, ρε. Όχι, ρε, μάθετε, ρε. Ευρωπαίοι, μάθετε ότι η Ελλάδα ούτε πουλιέται ούτε αγοράζεται. Γιατί εδώ είναι Ελλάδα. Ελλάδα είναι εδώ, ρε. Και δεν χωράει αστεία. Δεν χωράει αστεία, ρε.